γράψεις. Ιστορία. Θα γράψεις ιστορία, θα γράψεις τόσο βιβλίο θα γράψεις. Ιστορία. Γιατί τα θυμάται πολύ καλά όλα. Τον πατέρα σου, την ιστορία του πατέρα. Δεν την ξέρεις. Ήρθε ένα βράδυ στο Περβόλι, κουμάντο, στο άλλο Περβόλι, όχι στη Σκάρα, όπως το διεύθυνες. Σκαλοφάτανα. Όχι στη Σκαλοφάτανα, στο άλλο εκεί. Καλαβρούεδα. Στο Λαβρούεδα. Στο τελευταίο που πήγαμε. Λέει μου που μια μέρα πέρα στο νερό, λέει μου τη νύχτα και στα κουμάντο Εγγλές, με Έλληνες. Και με πήρανε. Με πήρανε και με πήγανε στο Καντούνι, στο Χαναβαριάδε, στο Καΐτσι και με βάλαμε μέσα και δεν ξέρω που παίρνω. Και τον δρόμο μου λέει παίρνε, έρθουν να με ρωτούν. Ξέρεις το πιθάρι που είναι. Το ένα η κεφάλα, το ένα τ' άλλο, τα βλυχάρια, όλα αυτά. Λέει τα ξέρω. Από εκεί λέει ύστερα από τα βλυχάρια όταν βγούμε πάνω, ξέρεις τον δρόμο που πάει στο λιμάνι κάτω στην Πότια. Το ξέρω. Εντάξει, κάποιος λέει να δει μας, τι φοβάσαι, λέει τίποτα, λέει, θα σε φέρουν πάλι σπίτι. Παίρνει τον πατέρα, τον πάνε στο τελωνίο, από πίσω είχε ένα γκαΐκι μεγάλο στα σκαριά, και θέλω να το φτιάξω πέραν. Αυτοί θέλουν να το καταστρέψουν. Το καΐτσι. Και βρήκα τον πατέρα ειδικό, τους πάει τώρα από πίσω από τον Άγιο Ανδρέα από το πιθάρι και να τους πάει στο τελωνίο. Αφού είπε στον Άγιο Νικόλα, του λέει, στον το τελωνίο, να το καΐτσι, το πίσω το τελωνίο και από τον Ταρόγομιο, τον πάνω στα βάζα, στα βαρέλη, για να το φτιάξουν. Το Γερμανό ήταν το καΐτσι. Το καλύμνικο, θα το κατάσχεσε η Γερμανία, το φτιάξουν, να το κάνουμε επίταξη. Και βάλασε μπόμπες με πετρέλαιο, με πεζίνα, και μόλις πέσει στον Άγιο Νικόλα πάνω και την άξαντο, σκάρω πάλι πέρα τον πατέρα μου, πίσω πάλι τον μίλιο, ζωμή, πέρα τον σπίτι. Έφυγε. Και ο πατέρα μου κάνει την ιστορία του. Δεν το ζήσαμε πολύ τον πατέρα έτσι για να μας πει. Την ιστορία. Ήταν τόσες οι δουλειές που είχαμε. Κουρασμένο το βράδυ. Και λέω, εγώ όταν πέθανε ήμουν 15 χρόνων. Δεν ήμουν και μικρός. Πότε πέθανε αυτό? Το 60. Το 60. Σαν μισό όνειρο το θυμάμαι μια φορά που γίνω στο Περβόλι. Το 60. Λοιπόν, δεν είμαστε και μικροί, αλλά δεν θυμάμαι. Τι ιστορία. Δεν θυμάμαι, ούτε ιστορίες. Δεν θυμάμαι να βρισκόμαστε στο τραπέζι και να κουβεντιάσουμε κάτι. Όλη την ημέρα ήταν. Περβόλι, τα γελάδες, πράτες και πράτες. Σωτήριο το βορράδι, κάπου. Αυτό είναι πραγματικά ότι. Δεν τορμούνται να το πει και πουθενά. Γιατί σου λέει τους πιέσεις εσύ. Και δεν κουβεντιάζαν πρώτα οι πατεράδες με τα παιδιά. Δεν κουβεντιάζαν. Πως τώρα κάθεσαι και κουβεντιάζαν τα παιδιά και τους εξηγείς τώρα, τότε ήταν τίποτα. Γι' αυτό λέω. Ούτε στο τραπέζι δεν θυμάμαι, μου zei παιδί. Εγώ θυμάμαι, ερχόταν ο πατέρας παράδειγμα, έφερε ο πατέρας χωριστά και εμάς μας έδωσε η μάνα χωριστά μετά να φάμε. Τραπέζι ήταν. Ο σουφράς, έφερε και ο σουφράς. Είχαμε σουφράς είναι ένα ας πούμε χαμηλό. Σκαμιά. Έσχονταν κάτω όλοι, γύρω-γύρω. Ένα πιάτο μεγάλο. Σκουτέλα. Όλοι μαζί από εκεί παίρναμε, όλοι με τη σειρά. Μία από εδώ, μία από εκεί. Νερό, ένα κατσαρόλι αλουμίνιου, τόσο. Όλοι πήραν, και ο ένας, και ο άλλος, όλοι από το ίδιο. Θυμάμαι ένα τραπεζάκι μικρό, είχαμε και μια καρέκλα. Εκεί θυμάμαι ήταν ο Τριαντάφυλλος που ήταν ο μεγάλος, γιατί ο Φίλης και όλα ήταν ήδη, είχε φύγει από το σπίτι. Εκείνος κάτι αφάει, εμείς ήμασταν γύρω-γύρω. Δεν θυμάμαι να είχαμε τραπέζι να κάτσουμε, μέχρι που πέθανε ο πατέρας, δεν είχαμε. Και δεν θυμάμαι πραγματικά να κάτσουμε μια φορά, να ακούσουμε μια ιστορία και να δούμε ότι ήμασταν όλοι μαζί. Δεν το θυμάμαι ποτέ. Δεν θυμάται. Εγώ θυμάμαι και μεγάλο στον πόλεμο, πώς 20 χρόνια παντρεύτηκα, 41. Πόλεμο συνέχισε. Μόλις είχε αρχίσει. Το 45 ήρθαν οι Γερμανοί, 44 φύγαμε από την Αθήνα. Η ιστορία που σου λέω είναι μεταξύ του 42, 43 και 44, κάτι. Θυμάμαι ότι ήταν η παράδοση των Γερμανών, αυτό με τον βαθύ ολόκο, το βαθιότικο, με τα πόδια στη γραμμή, όπου όλοι τραγουδούσαν αυτοί τα εθνικά τραγούδια. Είχα στο τελωνίο καταθέσουν τα όπλα. Και έχουν το λυπεί το Συμβουλίο,
Εκεί έγινε η κατάσταση των Νότων. Τον κάτω από την ημέρα. Η ξένη αυτό παραδόσουν οι Γερμανοί, δεν πάει κάτω. Και ήρθαν αυτοί που τις βουαλίναν στον δρόμο, δεν μπορούσαν δολάρια, αυτή δεν πήγαν εκεί πέρα. Άλλο τάγμα και δολάρια. Και τραγουδούσαν τα δικά τους τα γούρια, με βήμα, το όπλο. Και ήρθε καταφέροντα όλα αυτά και το ξεφανίστησε. Οπότε ήταν. Εμάς μας φέρσαν καλά οι Γερμανοί, αλλά καθαροί. Εμείς τους πειράζαμε. Ακριβώς. Οι Γερμανοί, άμα σκότωνε εσένα, σκοτώνανε οικογένειες. Ναι, μια φαμίλια, ένα χωριό και κάθε. Εμείς είχαμε και πολλούς που ξέρουν γερμανικά εδώ πέρα. Τον παπά Χαρδίστος, ο Διέγκορος, ο γιος του Γκόμετ, ξέρουν γερμανικά. Ο Νικόλας, Νικόλας ήτανε. Νικόλας ήταν ο Γέρος. Ο Γέρος, ναι. Εδώ σου φύξουσα πάνω, είχαμε μες στον ποταμό. Λοιπόν, οι Κουρενέτες, Καρονιάννες και άλλοι ακόμα. Αλλά είχα και ένα Ρουφιάνο μαζί τους. Και μόνο τον ότι ξέρεις πώς το λένε. Είδα μια φορά βγάλω διαταγή σε όλους τους βοσκούς. Ανάλογα καθένας πώς θα τον έπαιρνε ο χάρτης. Άλλος 14, άλλος 15, άλλος 20. Και είχε μοτοζάτερ εδώ κάτω. Μοτοζάτερ λέμε αυτές. Ναι, καΐκι. Θα έχει τα πολύ υπόλοιπα. Όπως είναι τώρα το Απόλλω αυτά. Έτσι είναι η πόρτα. Πέρα της καθίζω το Ρωμίο και σπάρω μοτοζάτερ, οπότε σπάνε, δεν ξέρω. Λέγοντας το ένα, αλλά πάνω και ένα, ναι. Εμάς που είχε τον Πετρόμο 15. Καθίζησα. Και τώρα το πιάμε τις 10. Και να πούμε δεν μπορείς να πιάμε άλλες. Αλλά μια περάσει. Εντάξει, πάντως δεν να τρώμε κάτι, ήταν τόσο καρπουρουφιάνος εκεί πέρα που ήρθε. Ποιος υπήρχε και χωρίς. Μιστάδος, Αντώνης, 15. Και τι έφερες 10. Λέω το εγώ, του Λουμάρ το λένε. Του Λουμάρ. Λέω το εγώ, αυτές καθηγητές του Βουνού είναι άδειες. Δεν έγινε ρέσεις. Και αυτές πιάσανε. Τώρα πιάσανε άλλη μέρα πάλι και τις ξαναφέρανε. Άλλη μέρα τέτοια είναι τελείως. Να προσέξετε καλά, μην λέτε τις φέρετε, αυτό να σας ξεμαντρήσουμε. Αυτό δεν μ' άρεσε. Όταν τις 10 φύγανε, ούτε απόδειξη ούτε ωραία. Έμας ξαναφωνάξε. Πήρα τις μοτοζάτερες, οι φύγανε. Θα υπάρχει ρουφιάνος αυτός. Πολύ κακός στην Λίβη. Τελείωσε η ιστορία εκείνη. Πήρασε από όλους. Όλους. Δεν μπορεί να μην πάει. Άλλο ένα ρουφιάνο με πιτσαλό. Κάποιους ψερουμπάς. Όλους τους ψερουμπάς είδε στην Γένεια. Που τώρα πήγε business. Άλλος ήταν. Αυτός που πριν αρχίσει εξωπόλεμος στην ιστορία. Αυτός που του φέτησε ο Κούβακας, αν έχεις τώρα το Κούβακα. Δεν έχεις ακούσει την ιστορία. Ή του ένας φαίνεται που τα πάνω μέρη, που λένε Κούβακα. Αυτός τα λαθρεμπόρια έκανε, τη διάλογο έκανε και τον είχαν επισημασμένο οι Ιταλοί, τον επιάσανε. Όταν είπε στο κουρίο μια μέρα, κρυφάρε το άλλος. Δεν ήταν κλέφτες, δεν ήταν τίποτα, ξέρετε τι ήταν. Πάντως ήταν επισημασμένο τους Ιταλούς. Λοιπόν, τι πήγε στο κουρίο μια μέρα, ψαρουμπάς τον μπάνισε φαίνεται και είπε με αστυνόμο, καραμπινέριες τότε, για τον πιάσανε. Αυτός ήταν κλεισμένος. Κατάλαβε ότι ήξερε ποιος ήταν ο ψαρουμπάς, ότι τα έλεγε Ιταλίνος. Και του φυκεί το ψαρουμπά, θα την πήρε στην κουτάλα. Η άλλη σφαίρα είπε εδώ χωροφύλλα και τον σκότωσε. Τον Ιταλό, τον καραμπινέρι. Και αυτό το σκότωσε, είναι στα βουνά. Κρυβόταν στην Τσιραψιλίδη, κάπου σε ένα σπηλιάρι. Και μετά ο Βοσκός, που τον πήρε είχα πάρει, του λέει λεφτά και του πήγαινε τροφοδοσία. Μέχρι να τρώει μέσω να φύγει. Δεν ξέρω πώς ήταν ύστερα, πώς ανακάλυψε αυτός ο Γιάννης ο Μέγας. Ή το ένας Γιάννης Μέγας που φαίνεται αυτός τον πληρώσαν οι Ιταλοί, είτε είχε κάνει που τη ζήτησαν τον για λεφτά πολλά, όποιος τον καθαρίσει να πάρει. Καλή ήταν αυτός ο Μέγας, καλή ήταν. Και παιδιά ρε πέρα, η γυναίκα του, κάμε στην Παλαιόνα στο Ψαράς, εντάξει πάρει αυτός.
Αυτός είμαστε που ήταν ο Κούβοκας, πως το ανακάλυψε δεν ξέρω, και πήγε μαζί με τον Βοσκό μια μέρα να του πάει φαΐ, θέλοντας και εμείς. Ο Βοσκό δεν ήθελε να πάει. Ξάντε με το αστυνομία, δεν καθάρισαμε, δεν είμαστε σπούδινοι. Και λοιπόν φαίνεται πως όταν η μπρόανε αυτός τους μιλάει για να πάρει την τροφή, του φωνάξανε, του φέγγισε αυτός. Του φέγγισε, δεν σκοτώθηκε, μου φαίνεται, τον πήρα τότε στα Αρματεία Ιταλία, και που τον πήγανε στην Ιταλία, τον πήγανε, που δεν ξέρω, τον πήγανε, στη Ρώμη που ήταν οι φυλακές, ξεφανίστηκε, και ξέρω μπάζανε όπως πήρε λεφτά πολλά τότε. Αλλά ύστερα που το φόβο του τύψη είχε μάθει πατελούδα. Λουβάτηκε. Ήταν το ψαρμπάδο αυτό, το ψαρμπάδο που ήταν συντελείς. Το ψαρμπάς δεν ξαμπάνε, δεν το αερφή ήταν, ξόηπα, το ψαρμπάς ήταν. Και πατελούδα που λέει. Αυτή η αρρώστια που... Και όταν πέθανε, η λέπρα. τους την πάλι όλους του, τη γυναίκα του. Λυγές στο σώμα. Και τους την πάλι όλους του, τη γυναίκα του, και ψάρευε κολούς. Ήταν το ψαρά. Δεν τον ζήωνε άνθρωπος. Μια που τον σαν προδότης του σκότωσε να πούμε τον αυτό, τον άνθρωπο, τον Κούβακα, και την αρρώστια που τη φόβο τον σκότωσε εκεί, τον αχώστηκε, φαίνεται, και πέθανε, το χώσανε στο λαφάτσι που έδωσε στον μπάρι. Εκεί μέσα το χώσανε. Δεν έχεις ακούσει την ιστορία αυτή? Όχι, αλλά ξέρω ότι εκεί ήταν η Λουδί. Εκεί το χώσανε. Η Λουδί ήταν εκεί. Ποιος το ξέρει, λίγοι να ξέρουν την ιστορία του Κούβακα. Εκεί το χώσανε. Στο χωρίο τον πιάσαν τώρα, εσύ πια τον πιάσαν και του φέγγισε. Το βιβλίο. Θα έρθεις κάτω με βιβλίο. Θα θυμόμαστε. Έχετε ράδιο, θα θυμάσαι. Βέβαια. Να, την ιστορία